Πρέπει να διαβάζετε βιβλία, λέμε στα παιδιά. Πρέπει αυτά τα βιβλία να έχουν κάτι μαγικό. Όλοι λένε πως είναι καλά, πως βοηθούν τη φαντασία και 1002 άλλα πράγματα. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω κάτι άλλο, κάτι λίγο διαφορετικό. Λοιπόν, είναι ok να μην θέλεις να διαβάσεις βιβλία. Και εγώ δεν θέλω να διαβάσω πολλά βιβλία. Διαβάζω την περιγραφή στο πίσω μέρος, στο οπιστόφυλλο όπως το λένε, και τις περισσότερες φορές ξαναφήνω το βιβλίο στο ράφι της βιβλιοθήκης ή του βιβλιοπωλείου. Τα θεωρώ αδιάφορα ή βαρετά ή άσχετα με αυτό που ψάχνω. Τι ψάχνω όμως? Παραδείγματος χάρη, κανείς ποτέ δεν είπε τώρα θέλω να βελτιώσω το γραπτό μου λόγο, κάτσε να διαβάσω ένα βιβλίο. Ή ποιο βιβλίο να διαβάσω για να καλλιεργήσω τη φαντασία μου? Κανείς ποτέ. Ξέρεις τι ψάχνω τις περισσότερες φορές σε ένα βιβλίο? Μια ιστορία που θα με συναρπάσει. Μια ιστορία που θα με κάνει να μην θέλω να αφήσω το βιβλίο από τα χέρια μου. Τι ψάχνω λοιπόν? Ψυχαγωγία. Να περάσω όμορφα. Ψάχνω κάτι που να μιλάει στην ψυχή μου. Άρα τα βιβλία είναι όπως τα ρούχα. Θες να βρεις κάτι που να σου αρέσει, που να σου πηγαίνει, που να είναι στο νούμερό σου. Δεν είναι όλα για όλους. Μα καλά, θα πει ο άλλος, αφού ζητάω να περάσω καλά, γιατί να παιδευτώ με ένα βιβλίο? Και αυτό μας το ρωτούν πολλά παιδιά. Και εδώ είναι που έχουν δίκιο. Μα δεν χρειάζεται να διαβάσεις ένα βιβλίο. Αυτό που δίνει αξία στο βιβλίο είναι η ιστορία. Μικρή και μεγάλη, από τα πολύ παλιά χρόνια μαζεύονταν δίπλα στη φωτιά για να ακούσουν ιστορίες. Μιλάμε για προφορικές ιστορίες που περνούσαν από γενιά σε γενιά, όπως ακόμα γίνεται σε πολλά μέρη του κόσμου. Λέμε ότι το βιβλίο καλλιεργεί τη φαντασία γιατί σε κάνει να πλάθεις εικόνες με το μυαλό σου, αλλά για φαντάσου να είσαι σε ένα τραπέζι στην αρχαία Ελλάδα και όλοι να κάνουν ησυχία για να ακούσουν τον Παραμυθά που τραγουδά τις περιπέτειες του Οδυσσέα, ή να ακούς μια αφήγηση όπου ο Παραμυθάς σε παρασύρει με την ένταση της φωνής, τις αυξομοιώσεις, τη θεατρικότητά του, τα ηχητικά εφέ που κάνει ο ίδιος ή κάποιος άλλος στην παρέα. Αυτά όλα δεν μπορεί να τα φτάσει στο βιβλίο. Γιατί η προφορική ιστορία εκτιλήσεται εκεί, ζωντανά. Όλοι κρέμονται από τα χείλη του Παραμυθά. Ο καθένας φτιάχνει τις δικές του εικόνες στο μυαλό του, αλλά ακούμε όλοι μαζί, νιώθουμε όλοι μαζί και μεγαλώνουμε με τις ίδιες ιστορίες. Τα βιβλία εφευρέθηκαν πολύ αργότερα και φυσικά δεν ήταν κάτι που υπήρχε σε κάθε σπίτι. Μεγάλη βέβαια η αξία τους, γιατί διατήρησαν στον χρόνο πολλές ιστορίες που αλλιώς ίσως να είχαν χαθεί. Όμως οι ιστορίες είναι που τρέφουν τις ψυχές των ανθρώπων. Άρα το βιβλίο δεν έχει το μονοπόλιο σε αυτό το τομέα. Αν θες να ακούσεις μια ιστορία, μπορείς να παρακολουθήσεις μια ταινία ή ένα θεατρικό έργο. Για τις ταινίες προτιμώ το σινεμά, αλλά πλέον εκτός από την τηλεόραση υπάρχουν και διαδικτυακές πλατφόρμες. Ή ακόμα υπάρχουν και πολλά βιβλία σε ηχητική μορφή στο διαδίκτυο. Και εννοείται ότι αν έχετε στην οικογένεια, στην παρέα, κανένα καλό Παραμυθά, ιδιαίτερα παππού ή γιαγιά, νομίζω πως είναι απόλαυση να τους ακούς. Γι' αυτό θέλω να πω σε μικρούς και μεγάλους, δεν πειράζει αν σε αυτή τη φάση που βρίσκεσαι σήμερα, αυτή τη βδομάδα, αυτό το μήνα, αυτό το χρόνο, δεν θέλεις να διαβάσεις βιβλία. Αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι η ποιότητα των ιστοριών που θα διαλέξεις. Δεν πειράζει αν θες να βλέπεις μόνο ταινίες ή θέατρο ή οτιδήποτε άλλο. Φτάνει αυτό που θα παρακολουθήσεις να είναι καλής ποιότητας. Το ξαναλέω. Προσοχή στην ποιότητα των ιστοριών που επιλέγεις. Τι εννοώ? Οι ιστορίες είναι σαν την τροφή. Στην εποχή μας το φαγητό απ' έξω είναι μια γρήγορη λύση. Παραδείγματος χάρη, προτιμάς να φας ένα γύρο ή ένα χάμπουργκερ σε σχέση με το σπιτικό φαγητό. Τώρα σοβαρά, αν σου πούνε ότι στο σπίτι έχει μπάμιες, δεν θα προτιμούσες να φας κάτι απ' έξω?
ξεκάθαρα. Ξέρεις όμως πολύ καλά ότι το φαγητό απ' έξω μπορεί να είναι πολύ νόστιμο, αλλά δεν είναι τόσο υγιεινό όσο το σπιτικό. Έτσι είναι και οι ιστορίες. Κάποιες θέλουν πολύ κόπο και χρόνο για να φτιαχτούν, αλλά είναι υψηλής ποιότητας. Ιδιαίτερα ένα βιβλίο, μια ταινία μπορεί να χρειαστούν χρόνια μέχρι να κυκλοφορήσουν. Πάντως και τα βιντεάκια που βλέπεις στο διαδίκτυο πολλές φορές είναι ιστορίες. Εκεί μόλις δεις κάτι, αμέσως ξεκινά το επόμενο. Ή όταν ανεβάζεις φωτογραφίες από τη χθεσινή βραδιά και βάζεις και μουσικούλα, αυτό λέγεται story, δηλαδή ιστορία, και αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο. Και κάπου έχεις καταναλώσει άπειρες ανούσιες ιστορίες. Έχουν περάσει ώρες, το κεφάλι σου έχει γίνει μια τεράστια κολοκύθα και δεν έχεις ιδέα γιατί παρακολουθούσες βιντεάκια από σκύλους να κυνηγούν την ουρά τους. Είχα δει κάποτε 2 παιδάκια που παρακολουθούσαν βιντεάκια στο YouTube. Στην αρχή όταν πέρασα από μπροστά τους έβλεπαν κινούμενα σχέδια, που είναι φυσιολογικό. Μετά από ώρα, όταν ξαναπέρασα από μπροστά τους, έβλεπαν οδηγίες μακιγιάζ στα γερμανικά, σε μια γλώσσα που ούτε καν καταλάβαιναν. Το διανοείστε? 2 μικρά παιδιά κάθονταν αποχαυνωμένα μπροστά σε μια οθόνη και έβλεπαν οδηγίες μακιγιάζ στα γερμανικά. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί τα μικρά παιδιά δεν έχουν εμπειρία. Δεν έχουν αναπτύξει ακόμα το γούστο τους και την κριτική τους ικανότητα. Αν τα αφήσεις μπροστά στην οθόνη, θα δουν ό,τι τους σερβίρει το διαδίκτυο. Το διαδίκτυο μπορεί να φαντάζει απλό και αθώο, αλλά είναι όπως η θάλασσα. Η εμπειρία έχει δείξει ότι δεν πρέπει να αφήνουμε τα παιδιά στη θάλασσα χωρίς επίβλεψη. Ακόμα και μεγαλύτερα παιδιά έχουν πνιγεί. Έτσι είναι και το διαδίκτυο. Μια θάλασσα. Κοίτα όμως, δεν έχει σημασία η μορφή της ιστορίας που θα διαλέξεις, αλλά αυτό που μετράει είναι να είναι ποιοτική για σένα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα πρέπει να διαλέξεις εσύ, να βάλεις εσύ τον εαυτό σου στη διαδικασία να κρίνει αν αυτή η ιστορία που ακούς ή βλέπεις είναι καλή ή όχι. Εσύ, όχι να διαλέγει ο αλγόριθμος αντί για σένα. Και φυσικά ούτε οι γονείς σου ούτε οι δάσκαλοι σου αντί για σένα. Επειδή θα δεις κάτι στο θέατρο δεν σημαίνει αυτομάτως ότι είναι και ποιοτικό. Υπάρχουν απέσιες θεατρικές παραστάσεις που πολλοί είπαν βγαίνοντας, κλαίω τα λεφτά που έδωσα ρε φίλε. Τα βιβλία, το θέατρο, οι σειρές, οι ταινίες, όλα καλλιεργούν τη φαντασία σου. Απλά πρέπει να αναπτύξεις το προσωπικό σου γούστο. Και αυτό είναι μεγάλο θέμα. Τι σου αρέσει ή τι δεν σου αρέσει και γιατί? Απαντώντας σε τέτοιες ερωτήσεις, προχωράς ένα βήμα πιο κοντά στον εαυτό σου. Εμένα ας πούμε δεν μου αρέσουν οι μπάμιες, απλό και ξεκάθαρο. Όσο θρεπτικό και αν είναι αυτό το φαγητό, δεν μπόρεσα ποτέ να το συμπαθήσω. Έτσι είναι και πολλοί άνθρωποι. Δεν θα θελήσουν ας πούμε ποτέ να διαβάσουν τον Δον Κιχώτη, ακόμα και αν είναι γνωστό ως ένα από τα αριστουργήματα της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Προτιμούν άλλα ωραία βιβλία όμως, ανάλογα με την ηλικία τους και τη φάση που βρίσκονται στη ζωή. Ή προτιμούν να δουν την ίδια ιστορία σε ταινία. Καμιά φορά, όπως ακριβώς συμβαίνει και με το φαγητό, οι γονείς και οι δάσκαλοι προσπαθούν να κάνουν τα παιδιά να διαλέξουν κάτι πιο ποιοτικό, πιο ωφέλιμο. Το κάνουν γιατί ξέρουν ότι πολλές φορές τα παιδιά θα παρασυρθούν από ιστορίες τύπου fast food. Καταλάβατε τι εννοώ. Ας μην ανησυχούμε όμως. Η αγάπη για τις καλές ιστορίες καλλιεργείται. Δεν εξαναγκάζεται. Υπάρχουν πολλά άτομα που δεν είχαν ανοίξει βιβλίο στη ζωή τους μέχρι ας πούμε που είδαν μια ταινία εμπνευσμένη από βιβλίο και αποφάσισαν να το αγοράσουν μετά από περιέργεια. Οπότε δεν χρειάζεται πίεση. Ας γεμίσουμε τα σπίτια μας και τα σχολεία μας με ποιοτικά ερεθίσματα. Ας επιλέγουμε προσεκτικά τις εξορμήσεις μας και θα γίνουν όλα
από μόνα τους. Να είστε καλά.